Καλησπέρα σας, καλωσορίζουμε στην εκπομπή GGG. Σήμερα θα μιλήσουμε για τα νέα, μια γενιά όπλων, τα οποία έχουν ανακαλύψει επιστήμονες για να παίζουν στη φύση. Έχω τρία νέα, το Retaliator, το Maverick και ένα αριστολάκι. Έχω στη γειτονιά μου κάτι φίλες με τις οποίες έχω φτιάξει μια ομάδα νέα. Παίζουμε συνέχεια. Ένα άλλο θέμα είναι το φαγητό στο αεροπλάνο. Το φαγητό στο αεροπλάνο εννοώ το σέρβις. Έρχεται από πάνω σε μία αναδοσυνοδός και σου λέει θέλετε θυμό ή καφέ, θέλετε καλαμάρι ή χραβόδι, θέλετε μπριζόλα ή κοκακόλα. Αυτό είναι πολύ σπαστικό πράγμα. Εγώ δεν έχω πει ποτέ σε αεροπλάνο, να σου πω την αλήθεια. Αλλά έχω δει βίντεο τι σπαστικό κάνουν οι αεροσυνοδοί. Άλλο ένα θέμα είναι τα παπούτσια τα Μερκούρια. Είχα στο παρελθόν 4 ζευγάρια, πολλά ζευγάρια Μερκούρια. Είχα κάτι Μερκούρια με τάπες, τα οποία ήταν για 11x11. Μα εγώ πήγα σε 5x5. Πήγα σε 5x5 και τα τάρασα. Και μετά από 2 χρόνια μου μικρύνουν. Και κατέλαβε τα παπούτσια τα 50 τώρα. Είναι ωραία. Αλλά τα καινούργια παπούτσια του Μέση είναι λίγο στον κάτω χάλια. Τα φόρεσα και κόντρα να μου βγει όλο το πόδι ολόκληρο. Αυτά για σήμερα. Και αύριο θα σας έχουμε μια έκπληξη με ένα 24ο επεισόδιο. Θα σας δείξω αστεία βίντεο τώρα και πείτε μου να γελάσετε. Ένα λεπτό, περιμένετε.